Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και από την Αυστραλία μέχρι τον Καναδά και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε μόνο όποια πληροφορία σας ταιριάζει και επίσης όποια σας αρέσει, για να δημιουργούμε και θετική ενέργεια. Τώρα, επειδή δεν μπορεί να είναι εγγυημένο το αποτέλεσμα που θα δούμε εδώ και στη δική σας προσωπική ιστορία, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να τη δούμε, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους από κάτω. Αμέσως από κάτω είναι το link του καινούριου μου καναλιού για όποιον θέλει να με στηρίξει και εκεί. Και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα απρόσμενο μήνυμα, παύλα, τηλεφώνημα. Από ποιον ή από ποιαν. Και ό,τι άλλες πληροφορίες μας δώσουν οι καρτούλες, καλοδεχούμενες. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραία έχετε να επιλέξετε σήμερα. Κοιτάξτε, λοιπόν, εδώ, χιονανθρωπάκος. Εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο ελάφι. Χρυσό ελάφι, τέλειο. Και εδώ έχουμε τον Άγιο Βασίλη. Επιλέγετε ό,τι θέλετε από τα τρία. Είμαστε στην τελική ευθεία, παιδιά, για τα Χριστούγεννα. Σε μία εβδομάδα παραμονή. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, το χιονανθρωπάκι μας, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε από ποιον ή από ποιαν θα είναι το μήνυμα ή το τηλεφώνημα. Σε κάθε περίπτωση υπενθυμίζω ότι δεν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί, έτσι. Εγώ θέλω να συμβεί, εννοείται, γιατί αλλιώς δεν έχετε και λόγο να είστε εδώ να παρακολουθείτε το βίντεο. Λοιπόν, 3 κούπα. 3 κούπα, τι μου λέει εδώ εμένα αυτή η κάρτα? Μου λέει ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να παρακολουθείτε κάποιοι αυτό το βίντεο, γιατί ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είτε αυτός είναι το τρίτο πρόσωπο, είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο. Καθώς επίσης, άλλη μια σημαντική πληροφορία που μου δίνει αυτή η κάρτα, είναι ότι μπορεί να έχετε αναπτύξει ένα πολύ βαθύ και αληθινό συναίσθημα για αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε. 9 σπαθί. Μία δύσκολη καρτούλα έχουμε εδώ, με την έννοια του ότι ίσως να βασανίζεστε από ατέλειωτες όμως σκέψεις. Σκέψεις οι οποίες σας οδηγούν στο να ξαγρυπνάτε, να ψάχνετε απεγνωσμένα να βρείτε διέξοδο, να βρείτε λύση σε κάποιο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε, χωρίς όμως να το καταφέρνετε, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω, η υπερανάλυση δεν βοήθησε ποτέ κανέναν να βρει λύση στο πρόβλημα. Το σημαντικό που θέλω να σας μεταφέρω εδώ είναι ότι η κάρτα λέει ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο σοβαρά όσο εσείς πιστεύετε ή φοβάστε.
Αυτοκράτηρα, μάλιστα, μεγαλειώδης λατρεμένη κάρτα. Εντάξει, το συναίσθημά σας σίγουρα είναι πάρα πολύ ψηλά για κάποιον άνθρωπο και πολύ ψηλά όταν εννοώ και ποιοτικά. Γιατί η αυτοκράτηρα στη θετική της μορφή είναι το θετικό αρχέτυπο της μητέρας. Επειδή μιλάμε για αρχέτυπα, να μην μπερδευόμαστε, έτσι. Αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφο στη ζωή μας και είναι και ο ιδανικός σύντροφος. Γιατί συνδυάζει αγάπη, νιάξιμο, φροντίδα, προστασία, μαζί με αισθησιασμό και ερωτισμό. Άρα, γι' αυτό σας λέω ότι το συναίσθημά σας είναι πάρα πολύ ψηλά. Για να δούμε, τι θα δούμε από την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε εδώ έναν υπότη. Είναι ο υπότης του αέρα. Σπαθί λοιπόν. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Διδύμων. Έχουμε τη μούσα μπαστούνι. Έχουμε το 6 πεντάκτηνο. Το 5 κούπα. Το 10 πεντάκτηνο και το 3 μπαστούνι. Λοιπόν, για να δούμε τι μας λένε τώρα αυτές οι καρτούλες. Αυτές οι καρτούλες μας λένε ότι πραγματικά είναι πολύ πολύ πιθανό, μια και οι υπότες, φυσικά εννοείται ότι μεταφέρουν και μηνύματα και μπορεί και συνάντηση να σημαίνουν. Θα το δούμε στην εξέλιξή του βέβαια. Προς το παρόν έχω να σας πω ότι το σκέφτεται πάρα πολύ έντονα, έτσι. Υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας σκέφτεται πάρα πολύ έντονα. Έχει πάρα πολύ μεγάλο πάθος προς εσάς. Πολύ. Με τη μούσα εδώ της φωτιάς, το πάθος είναι πολύ. Λοιπόν, μία σχέση, μία ιστορία η οποία δεν έχει καλές ισορροπίες. Θεωρώ ότι η άλλη πλευρά δεν μπορεί να σας προσφέρει αυτά που σας αξίζουν και το ξέρει και είναι κάτι που τον ή την θλίβει απεριόριστα. Και να ξέρετε εδώ, τον χωρισμό σας δεν τον έχει αποδεχτεί με τίποτα όμως. Είναι σαν να αθρηνεί παιδιά, σαν να αθρηνεί για την απώλειά σας. Ίσως έτσι εδώ είναι πολύ έντονο ότι μπορεί να υπάρχει οικογένεια από την πλευρά του ανθρώπου αυτού ή της, γιατί και εδώ έχω την ένδειξη ότι κάτι υπάρχει με τρίτο πρόσωπο, όπως έχουμε πάλι εδώ ένα τριάρι. Οκ, για να δούμε τι θα γίνει, θα στείλει το μήνυμα, θα πάρει τηλέφωνο και τι θα λέει αυτό το μήνυμα. Λοιπόν, έχουμε έναν άσο σπαθί, τον κρατάμε εδώ και πάμε, εδώ είμαστε, να δούμε παρακάτω τι άλλο θα... Τι λες τώρα, παιδιά, εντάξει δεν υπάρχει περίπτωση τώρα, εντάξει. Άσο σπαθί και άσος μπαστούνι. Το θεωρώ δεδομένο ότι θα έχετε μήνυμα και όχι μόνο μήνυμα. Για να δούμε, για να δούμε. Πόσες φορές θα βγάλουμε το ίδιο τριάρι, δεν ξέρω. Λοιπόν, μα δεν ξέρω πραγματικά. Και άλλη μία διευκρινιστική καρτούλα.
σελήνη, μάλιστα. Έπρεπε να έχω τη διευκρίνηση για να δω τι κατεύθυνση θα σας δώσω. Λοιπόν, θεωρώ ότι θα έχετε μήνυμα από κάποιον άνθρωπο που και εσάς σας ενδιαφέρει, βέβαια. Έχουμε να κάνουμε με μια ιστορία η οποία θεωρώ ότι ο άλλος άνθρωπος είναι σε γάμο ή σε σοβαρή σχέση, εν πάση περιπτώσει. Αν και περισσότερο τίνω προς το γάμο, γιατί έχουμε και το 15άκτηνο εκεί, που συνδέεται παραδοσιακά, παύλα συντηρητικά με την έννοια της οικογένειας. Οπότε, το θεωρώ δεδομένο ότι θα στείλει μήνυμα ή μπορεί να πάρει και τηλέφωνο, πιο πιθανό το μήνυμα όμως. Θα σας ευχηθεί καλές γιορτές και μέχρι εκεί, παιδιά. Δεν θα γίνει κάτι παραπάνω, παρόλο που έχουμε δει αυτούς τους πάρα πολύ δυνατούς άσους εδώ, έχουμε και τη Μούσα Μπαστούνη, έχουμε και τον Υπότη Σπαθί, έχουμε κίνηση και κίνηση έχουμε και ταχύτητα έχουμε στις εξελίξεις. Το θέμα όμως είναι ότι η καταληκτική μας κάρτα εδώ είναι η σελήνη και η σελήνη δηλώνει πολλές φορές φόβους. Οπότε αφού αυτή είναι η διευκρινιστική κάρτα, ακριβώς γι' αυτό το λόγο ο άνθρωπος αυτός στο παρόν, προς το παρόν τουλάχιστον, θα φτάσει μέχρι εκεί να σας στείλει ένα μήνυμα και να σας ευχηθεί καλές γιορτές. Και παρακάτω βλέπουμε μια άλλη φορά. Να δούμε τι άλλα ζώδια έχουμε. Έχουμε το ζώδιο των Διδύμων και το ζώδιο των Ιχθύων εδώ. Άρα έχουμε τα δύο διπλά ζώδια. Οκ. Και φυσικά φαντάζομαι ότι πραγματικά επιθυμείτε τουλάχιστον ένα μήνυμα από κάποιον άνθρωπο και το είδαμε ότι όντως θα γίνει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, αυτό το υπέροχο εδώ ελαφάκι με το δεντράκι πίσω, έχει χρυσόσκονη μέσα, ωραία, τέλειο. Λοιπόν, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος θα στείλει μήνυμα. Ποιος ή ποια για τους κυρίους της παρέας, έτσι. Λοιπόν, έχουμε τον ακόλουθο μπαστούνι εδώ, δική σας καρτούλα, η οποία τι μας λέει? Μας λέει ότι είστε ξεσηκωμένες ή ξεσηκωμένοι, έτσι, για μία υπόθεση ερωτική προφανώς, γιατί ερωτικό άνοιγμα κάνουμε, και θέλετε ένα καινούριο ξεκίνημα ή μία είδηση, ένα τηλεφώνημα, γιατί οι ακόλουθοι μεταφέρουν και μηνύματα. 9 πεντάκτηνο. Τώρα ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι κατ' επιλογή ενεργένης ή εργένησα, ή εσείς είστε σε αυτή τη φάση ζωής. Αν είστε όμως σε αυτή τη φάση ζωής, γιατί να παρακολουθείτε το συγκεκριμένο άνοιγμα. Άρα ίσως να νιώθετε μεγάλη μοναξιά, παιδιά. Και η αλήθεια είναι ότι αυτές οι μέρες των εορτών προκαλούν και θλίψη, προκαλούν έτσι και έντονο το συναίσθημα αυτό του νιώθω μόνος. Οκ. Λίγες μέρες είναι θα περάσουν. 4 κούπα. Θεωρώ με την κάρτα εδώ, το 4 κούπα, ότι είναι πολύ πιθανό να ο άνθρωπος για τον οποίο ενδιαφέρεστε να μην ανταποκρίνεται προς το δικό σας συναίσθημα ή προς τη δική σας θέληση, τέλος πάντων, να παρουσιάζει μια απάθεια.
Ένα αυτό. Δεύτερον, μπορεί εξαιτίας αυτής της κατάστασης να νιώθετε πραγματικά ότι δεν θέλετε τίποτα, δεν σας νοιάζει τίποτα, τίποτα, όλα γύρω σας να φαίνονται τόσο πολύ αδιάφορα. Αυτό που θέλω να σας πω, γιατί είναι σημαντικό εδώ με αυτή την κάρτα, είναι το εξής. Ότι πολλές φορές όταν είμαστε σε μια τέτοια φάση ζωής, που όλοι έχουμε περάσει, αν παρουσιαστεί μια ευκαιρία στο δρόμο σας, δεν θα τη δείτε. Και γι' αυτό δεν ξέρω, θεωρώ ότι πρέπει να φύγετε από αυτήν την κατάσταση, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν ωφελεί και σε κάτι, εκεί είναι το θέμα, έτσι, δεν φέρνει και κανένα αποτέλεσμα. Για να δούμε, 4 πεντάκτηνα. Τροχός της τύχης, βασιλιάς κούπα, οχτώ μπαστούνι. Εντάξει, εσείς το μήνυμα να το θεωρείτε δεδομένο, αφού ανοίξαμε την κατεξοχήν κάρτα, η οποία αναφέρεται σε μηνύματα και μάλιστα πολύ πολύ σύντομα μηνύματα και σύντομα χρονικά, έτσι, χρονικά κυρίως, γιατί είναι η κάρτα την οποία ονομάζουμε ταχύτητα, παιδιά. Βασιλιά σπαθί, τι έγινε, παιδιά, μαζέψατε όλους τους βασιλιάδες εδώ. Οκ. Και υπό τη σπαθί, μάλιστα. Πολύ ωραία. Μεγάλη παρέα εδώ, μεγάλη παρέα. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού με το βασιλιά κούπα. Έχουμε το ζώδιο του υδροχόου με το βασιλιά σπαθί και έχουμε και το ζώδιο των διδήμων με τον υπό τη σπαθί. Τώρα, τι γίνεται εδώ. Είναι δύο άνθρωποι ή εδώ μας δηλώνεται η κατάσταση. Θεωρώ με την ακολουθία που έχω στις κάρτες ότι μας δηλώνεται η κατάσταση. Δεν υπάρχει ξεκάθαρο τοπίο βέβαια ακόμα, θεωρώ, γιατί διαφορετικά δεν θα είχαμε δει τον τροχό της τύχης. Έχουμε ένα 4 πεντάκτηνο εκεί με το οποίο ξεκινάμε το άνοιγμα και το 4 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα η οποία συνήθως αναφέρεται σε ανθρώπους οι οποίοι είναι κολλημένοι. Επιτρέψτε μου την έκφραση. Δηλαδή, δεν μετακινούνται εύκολα. Ακόμα και αν είναι σε μία σχέση που δεν είναι καλά, μένουν εκεί. Βέβαια, ναι μεν μένει εκεί, από την άλλη εύχεται να γίνει κάτι, ένα θαύμα, ένα σεισμός, κάτι της και να φέρει τα πάνω κάτω, να φέρει τα πράγματα τούμπα, χωρίς να σπάσει αυγά. Θέλει να φάει ομελέτα χωρίς να σπάσει αυγά. Υπάρχει συναίσθημα, δεν μπορώ να το αμφισβητήσω, με το βασιλιά κούπα υπάρχει και πάθος και θεωρώ ότι το μήνυμα, σας το λέω ξανά, θα το λάβετε οπωσδήποτε. Από εκεί και πέρα όμως έρχεται μετά, έτσι, αφού στείλει μήνυμα και πιθανότατα, ξέρω εγώ, ευχηθεί καλές γιορτές και ό,τι άλλο θέλει, εν πάση περιπτώσει. Μετά μπαίνουν πάλι μπροστά τα όρια, η αυστηρότητα και δεν έχουμε συνέχεια παρακάτω. Για να δούμε όμως, θα έχουμε. Κρίση, μάλιστα. Και μάλιστα πετάχτηκε η κρίση. Οκ. Δεύτερη φορά το 9 πεντάκτηνο. Το είδαμε και στις πρώτες ενέργειες εσάς και σελήνη. Παιδιά, δυστυχώς δεν θα υπάρξει κάποια περαιτέρω εξέλιξη ανάμεσά σας, έτσι. Είπαμε, εδώ το μήνυμα είναι δεδομένο και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα, όπως σας είπα. Θεωρώ ότι υπάρχει πολύ έντονος προβληματισμός από την άλλη πλευρά. Πάρα πολύ έντονος προβληματισμός. Τώρα δεν ξέρω αν όντως αυτός ο άνθρωπος είναι
κατ' επιλογή Εργένης ή Εργένισσα, γιατί είδαμε και στις δικές σας πρώτες ενέργειες το 9 πεντάκτηνο, γιατί βλέπουμε και στην άλλη πλευρά το 9 πεντάκτηνο. Βεβαίως μπορεί να δηλώνει ότι είναι σε μια κατάσταση που δεν είναι αυτή που επιθυμεί και νιώθει μοναξιά. Οκ, εντάξει, το αποδέχομαι. Του λείπεται δηλαδή ή της λείπεται. Η σελήνη εδώ όμως είναι που βάζει το απόλυτο φρένο, γιατί η σελήνη πάρα πολλές φορές αναφέρεται σε φόβους, σε καταστάσεις τις οποίες αρνούμαστε να αντιμετωπίσουμε επειδή μας τρομάζουν και τι κάνουμε, εξαντλούμαστε ψυχικά και σωματικά. Αυτό κάνουμε. Αναλωνόμαστε σε ατέλειωτες σκέψεις, οι οποίες δεν μπορούν να οδηγήσουν κάπου βέβαια, έτσι, γιατί για να έχουμε ένα αποτέλεσμα απτό θα πρέπει να γίνουν κάποιες πράξεις, να γίνουν κάποιες κινήσεις. Να πούμε ότι έχουμε εδώ και το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε τα δύο διπλά ζώδια, δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα και στο πρώτο άνοιγμα τα είχαμε. Τα δύο διπλά ζώδια, Ιχθύς Δίδυμη, Υδροχόος, Σκορπιός, τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό επίσης, Τροχός της Τύχης και Κρίση, που φυσικά έτσι, μπορεί να δηλώνουν ότι ανάμεσά σας υπάρχει μια καρμικότητα. Τώρα δυστυχώς η καρμικότητα στις σχέσεις είναι ένας αρνητικός παράγοντας, δηλαδή δεν φέρνει θετικές εξελίξεις στη ζωή μας. Οι καρμικές σχέσεις είναι σχέσεις πολύ επίπονες, αναφέρονται πιθανότατα σε προηγούμενες ζωές, που δεν έχει ολοκληρωθεί ένας κύκλος ανάμεσα σε ένα ζευγάρι, και όχι μόνο ζευγάρι, έτσι, οποιαδήποτε σχέση μπορεί να είναι. Και οπότε υπάρχει μία έτσι αρνητική κατάσταση, η οποία δεν βλέπω να βελτιώνεται. Μένουμε στο ότι, τουλάχιστον προς το παρόν, μένουμε στο μήνυμα, το οποίο είναι πολύ δυνατό και σύντομο όπως σας είπα, και τις λοιπές εξελίξεις, αν και εφόσον υπάρξουν, θα τις δούμε σε ένα επόμενο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ τον Άγιο Βασίλη, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε αυτό το απρόσμενο μήνυμα ή τηλεφώνημα από ποιον ή από ποιαν θα είναι. Εννέα σπαθί. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, η οποία μας λέει τα εξής. Ότι είναι πολύ πιθανό να ξαγρυπνάτε τις νύχτες, να κάνετε σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις, να δυσκολεύεστε πάρα πολύ, βέβαια δεν είναι μια ευχάριστη κατάσταση αυτή, σίγουρα, και προσπαθείτε να βρείτε απαντήσεις, να βρείτε λύσεις, υπάρχει έτσι μια ταλαιπωρία. Άσος πεντάκτηνο. Είναι πιθανό να σας ενδιαφέρει κάποιος άνθρωπος που μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο ή και συνάδελφοι μπορεί να είστε. Μια ιστορία που είναι καινούρια, εδώ τουλάχιστον με τον άσο αυτό, και εξελίσσεται σε πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Δύναμη, μεγάλη αρκάνα.
αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα και βέβαια αναφέρεται πάντοτε η δύναμη στην εσωτερική μας δύναμη, τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Επίσης, μπορεί να δηλώνει, μπορεί να δηλώνει και το ερωτικό πάθος και την πρόθεση συμφιλίωσης με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να έχετε τσακωθεί. Μάλιστα. Λοιπόν, πολλές κούπες, παιδιά, ανοίξαμε στο άνοιγμά σας. Έχουμε ακόλουθο κούπα, υπότη κούπα, 10 κούπα. Ένα πράγμα λοιπόν που είναι σίγουρο είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα από την άλλη πλευρά, από κάποιον άνθρωπο, εν πάση περιπτώσει, προς εσάς. Έχουμε εδώ το ζώδιο των Ιχθύων, όχι, καλά το είπα, το ζώδιο των Ιχθύων, υπότης είναι. Λοιπόν, και βεβαίως και οι ακόλουθοι και οι υπότες μπορούν να μεταφέρουν μηνύματα. Άρα και για εσάς το μήνυμα το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να συμβεί, θα το δούμε και στην εξέλιξη. 2 σπαθί, η πρώτη καρτούλα που ανοίξαμε εδώ, δείχνει δίλημμα, δείχνει επίσης μία τάση συμφιλίωσης. Σας το είπα και στις δικές σας ενέργειες αυτό. Από την άλλη υπάρχει μία, δεν ξέρω, αυτός ο άνθρωπος είναι σε μία περίεργη φάση ζωής. Ίσως υπάρχει και οικογένεια. Και επίσης εδώ δηλώνεται ότι δεν είναι ισορροπημένη σχέση αυτή. Ο ένας δίνει πολλά, ο άλλος δίνει λιγότερα ή και τίποτα. Εάν εσείς είστε που δίνετε πολλά, να ξέρετε ότι το έχει συνειδητοποιήσει η άλλη πλευρά. Θεωρώ λοιπόν εδώ ότι το μήνυμα μπορεί να αναφέρεται στη συμφιλίωση όντως. Γιατί το 10 κούπα είναι μια κάρτα που αφενός δείχνει βέβαια ένα πολύ ψηλό σημείο στο συναίσθημά μας, αλλά εκτός από αυτό αναφέρεται και στο ότι έχει λήξει ένας καυγάς, έτσι, μία διαμάχη, ένα κάτι. Κοιτάξτε εδώ το ουράνιο τόξο. Είναι αυτό ακριβώς, ότι το ουράνιο τόξο ξαναβγαίνει. Άρα λοιπόν γι' αυτό πιστεύω ότι το μήνυμα που θα λάβετε εσείς θα αναφέρεται σε συμφιλίωση ή σε συγχώρεση, έτσι, γιατί μπορεί να ζητήσει συγγνώμη. Θα το δούμε. Βασίλισσα Μπαστούνη. Ναι, παιδιά, εντάξει, όταν έχουμε τη Βασίλισσα Μπαστούνη σε ένα άνοιγμα, αλλάζουν οι ταχύτητες στη ζωή μας. Όλα αρχίζουν και τρέχουν πολύ πιο γρήγορα, έχουμε και το πάθος τώρα, ήρθε να προσθεθεί στο συναίσθημα, έχουμε και το ζώδιο του κρυού, μαζί με το ζώδιο των Ιχθύων και πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε. Μάλιστα, λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτές εδώ οι κάρτες ήρθαν με έναν τρόπο να ενισχύσουν την υποψία μου εδώ μήπως υπάρχει γάμος, έτσι. Από εκεί και πέρα υπάρχει και ένα πολύ σοβαρό θέμα που αναφέρεται σε δικαίωση κάποιου, σε αδικία, αυτό. Έχω την αίσθηση ότι υπάρχει περίπτωση να συναντηθείτε μεταξύ σας κιόλας, μία τυχαία συνάντηση, πιστεύω. Και εκεί
είναι πολύ πιθανό αυτό να αποτελέσει το έναυσμα να σας στείλει αυτό το μήνυμα. Και μάλιστα ό,τι είναι να γίνει θα γίνει και πολύ πολύ σύντομα. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Οκ. 5 σπαθί έχουμε ως διευκρινιστική κάρτα και εδώ βέβαια έρχεται αυτή η κάρτα να βάλει φρένο ή να υψώσει έναν τοίχο. Δεν πρόκειται να υπάρξει έτσι περαιτέρω εξέλιξη, θα φτάσουμε μέχρι εκεί, θα φτάσετε μάλλον μέχρι εκεί. Γιατί όπως σας είπα και πριν εδώ με τη δικαιοσύνη, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Υπάρχουν καταστάσεις οι οποίες δεν είναι ανάμεσά σας, υπάρχουν εμπόδια, τα οποία δεν είναι και τόσο εύκολα να παρακαμφθούν. Άρα, ναι, το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά. Δεν μπορεί να δηλώθηκε με 3 κάρτες και να μην είναι πάρα πολύ έντονο. Προβληματισμός επίσης, επιθυμία ούτως ώστε η σχέση να αποκατασταθεί. Από την άλλη, βαθιά συνειδητοποίηση ότι δεν μπορεί να είναι ισότιμη και ισορροπημένη. Και το θέμα της δικαιοσύνης. Και βέβαια η δικαιοσύνη πολλές φορές μπορεί να εκφράζει και το φόβο ενός ανθρώπου, γιατί ότι ό,τι κάνει έτσι, θα γυρίσει πίσω σε αυτόν ή σε αυτήν. Και ακριβώς αυτή είναι και η ερμηνεία της δικαιοσύνης, ότι ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις, ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Ακόμα και μία πράξη έτσι πολύ μικρή που μπορεί να μην την υπολογίσεις και αυτή θα επιστρέψει πίσω σε σένα με τα αποτελέσματά της. Οπότε, μετά φυσικά από πολλή σκέψη, από πολύ έντονο προβληματισμό, βλέπετε εδώ έτσι σηκώνει το σπαθί και χαιρετάει, αποχαιρετάει, γιατί είναι η κάρτα της ήττας. Είναι η κάρτα του αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη. Έχω παλέψει πολύ για μια ιστορία, δεν βγήκε, ό,τι και αν κάνω συναντώ τείχο και συνειδητοποιώ ότι δεν έχει νόημα να συνεχίζω να παλεύω για αυτό το θέμα. Τώρα βέβαια, επειδή έχουμε να κάνουμε με μια κάρτα που ανήκει στη μικρή αρκάνα, μπορεί όλα αυτά έτσι, να ανατραπούν ανα πάσα στιγμή. Ο ίδιος ο άνθρωπος δηλαδή μπορεί να αλλάξει αυτήν του την απόφαση. Κρατάμε τα ουσιαστικά που είναι και τα μηνύματα και το συναίσθημα και το πάθος και ταυτόχρονα ο φόβος μιας κατάστασης που δεν είναι δίκαιη. Αυτά και για σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.